Ο Ηλιακός Λεχεδόν χάνει από τον Ακαρανανικό με 1-0 χάρη στον γκολ που έχει πετύχει από το 3ο λεπτό ο Μπανάκας, ύστερα από το δοκάρι που είχε ο Σπαΐς. Από το απευθείας χτύπημα φάουλ, η μπάλα χτύπησε στο δεξί κάθετο δοκάρι της εστίας του Τρυφωνόπουλου και στη συνέχεια κοιμήθηκε και η άμυνα του Ηλιακού και τελικά ο Μπανάκας την έστειλε στα δίχτυα. Νέο λάθος από πλευράς Ηλιακού Λεχενών. Την κρατάει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου ο Δάρλας. Τελικά το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό. Ένα πλάγιο που παραχώρησε ο Βασίλης ο Κλαμπάνος. Κωνσταντίνου στο πλάγιο. Για παλιά για το Σπαΐ. Ο Σπαΐ θα περάσει από δύο παίκτες του Ηλιακού. Εκεί ο Μουζής πάει να διορθώσει το λάθος του και του συμπαίκτη του, του Τσάμι. Τελικά έχουμε το δεύτερο κόρνερ για τον Ακαρνανικό. Δεύτερο κόρνερ λοιπόν για τον Ακαρνανικό. Δεύτερη φορά μπαίνει στην άμυνα του Ηλιακού Λεχεδόν πολλής κόσμος. Και για να δούμε αυτή τη φάση. Ένα κόρνερ που εκτελείται στο δεύτερο δοκάρι. Δεν μπόρεσαν εκεί να πάρουν την κεφαλιά, ούτε η αμυντική αλλά ούτε και η επιθετική. Και με το κεφάλι ο Χρήστος ο Χούσος έβγαλε την μπάλα πλάγιο, out μάλλον, για τον Ηλιακό. Χρήστος Κράγκαρης θα επαναφέρει την μπάλα στην μεσαία γραμμή που εκεί ο Καραθανάσης θα πάρει την κεφαλιά προς τα πίσω για τον Ηρακλή τον Πανατσόπλο. Αυτός δεν κάνει καλό κοντρόλ, ο Σπαΐς κλέβει, βγάζει την μπάλα και σωστά σε πλάγιο για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον Καραθανάση, ο οποίος έχει χτυπήσει στο πίσω μέρος του κεφαλίου από την διεκδίκηση και της μπάλας στον αέρα. Και έτσι λοιπόν διακόπτεται το παιχνίδι και με την ευκαιρία να σας πούμε ποιοι παίκτες ήρθαν στην ομάδα του Ακαρνανικού φέτος. Ο Γιώργος ο Καλομύρης, ο τερματοφύλακας από το Αγερσανή Νάξου. Ο Κώστας ο Αλεξανδρής από το Ελαιόφυτο. Ο Σπύρος ο Μπανάκας και αυτός από το Ελαιόφυτο, όπως και ο Βαγγέλης ο Μπιτσικόκος. Ο Θοδωρής ο Λαβράνος από τον Τηλικράτη. Ο Γιώργος ο Νταράζης από το Μεσολόγγι. Ο Αποστόλης ο Γεωργαλής που είναι στον πάγκο από τον Τηλικράτη. Και ο Κωνσταντίνος ο Καζάκος και αυτός από την ομάδα Λευκάδα στον Τηλικράτη. Μπροστά τώρα είναι ο Καρνανικός. Κατεβάζει με το στήθος και προλαβαίνει την μπάλα ο Δάρλας. Αλλά εκεί ο Αντώνης ο Μουζής τον κλείνει, κρατάει την μπάλα και τελικά το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό. Στο πλάγιο ο Αλεξανδρής, γρήγορα γρήγορα για τον Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνου περνάει μία μπαλιά για τον Σπαΐ, αυτός πιο πίσω για τον Μπιτσικόκο. Και αυτός αλλάζει πολύ ωραία το παιχνίδι για τον Σκόρε, τον Πανάκα. Τελικά το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό. Με τον Σκόρε τον Πανάκα να το εκτελεί, τελικά για τον Σπαΐ. Αυτός κατεβάζει. Θα γυρίσει πιο πίσω σε ένα χώρο που κινείται εκεί ο Ταράσης. Θα βγάλει τη σέντρα, θα πάρει την κεφαλιά ο Χρήστος ο Κράγκαρης. Κατεβάζει πολύ ωραία με το στήθος ο Δάρλας, ο δεύτερος σκόρερ στο πρωτάθλημα για την ομάδα του Ακαρνανικού. Δεύτερος σκόρερ της ομάδος, όχι του πρωταθλήματος. Έχει 4 γκολ πετύχει, έναντι 5 του Κυριαζή. Από πλευράς Ηλιακού τα 22 γκολ τα έχουν πετύχει ο Νάστος 6, ο Πανατσόπλος 5, ο Θανάσης Κράγκαρης και ο Βαγγέλης ο Παπα-Νικολάου 4 και από ένα ο Τσάμπρας, ο Χρήστος ο Κράγκαρης και ο Χιμανδρίτης. Έχει την δεύτερη καλύτερη άμυνα στο πρωτάθλημα Ηλιακός Λεχενών και έχουμε κόρνερ. Έκανε λάθος εκεί ο Χρήστος ο Κράγκαρης, άφησε την μπάλα να βγει εκτός αγωνιστικού χώρου και τελικά παραχωρεί το τρίτο κόρνερ για τον Ακαρνανικό. Ένα κόρνερ που βγαίνει ο Τάσος Παΐς να το εκτελέσει. 12ο λεπτό στο Δημοτικό Στάδιο των Φοιτιών. 1-0 προηγείται η τοπική ομάδα. Δεν είναι καλά εκτελεσμένο, δεν είναι καλός και αγωνιστικός χώρος. Πάντως ο Ταράσης έδωσε και πάλι στο Σπαΐ, θα βγάλει μια σέντρα. Τελικά η μπάλα περνάει πλάγιο για τον Ηλιακό. Καθόλου καλός ο αγωνιστικός χώρος και λογικό είναι, αφού έβρεχε συνεχόμενα. Είχαμε και το σύννεφο πριν που επηρέαζε την διεξαγωγή του αγώνα και ίσως να μην γινόταν κι αυτός. Αλλά τελικά το σύννεφο έφυγε και ο αγώνας γίνεται κανονικά. Και αν δεν γινόταν ο αγώνας, θα γινόταν αύριο την ίδια ώρα. 3:45 δηλαδή. 13 λεπτά στις Φυτιές, πάντα 1-0, από το 3ο λεπτό προηγείται με τον γκολ του Μπανάκα ο Ακαρνανικός. Με το ίδιο σκορ που είχε τελειώσει το πρώτο παιχνίδι, αλλά για τον Ηλιακό βέβαια. Η αυλαία του δευτέρου γύρου είναι σήμερα. 16η αγωνιστική για το πρωτάθλημα της 4ης εθνικής κατηγορίας, δεύτερος όμιλος. Κλαμπάνος προσπαθεί να διώξει, δεν μπορούν να διώξουν οι παίκτες του Ηλιακού Λεχενών μακριά την μπάλα από την περιοχή τους, με αποτέλεσμα να
Δεν εκμεταλλεύονται αυτό οι παίκτες του Νίκου του Κουτσογιάννου και να έχουν πετύχει τον γκολ από το τρίτο λεπτό με τον Μπανάκα. Και τώρα μπροστά ο Ηλιάκος με τον Παντσόπουλο να αλλάζει παιχνίδι, να προσπαθεί μάλλον να αλλάξει παιχνίδι για να μουσέρει. Τσάμις για τον Κλαμπάνο. Κλαμπάνο ψάχνει ένα στήριγμα. Θα δώσει μια προθυμένη παλιά για τον Παντσόπουλο, δεν κάνει καλό κοντρόλ ο Ηρακλής και βγαίνει πολύ έξυπνα ο Λαβράνος να κλέψει την μπάλα. Ο Λαβράνος ο οποίος κρατάει και δίνει πάρα πολύ ωραία στον Αλεξάνδρε από δεξιά. Αυτός θα βγάλει μια προθυμένη παλιά για το Σπαΐ. Η μπάλα δεν πέρασε από τον Τσάμι, πρόλαβε ο Τσάμις και ευτυχώς για αυτόν και για την ομάδα του, γιατί έφευγε απειλητικά ο Σπαΐς στην μεγάλη περιοχή του Τριφωνόπουλου. Άω την μπάλα. Και αργά αργά οι παίκτες του Ηλιακού, ενώ τώρα θα αλλάξουν την μπάλα, πήγε τρέχει ο Τριφωνόπουλος να την φέρει. 15ο λεπτό στις Φυτιές, 1-0 προηγείται ο Ακαρνανικός χάρη στον γκολ που πέτυχε από το τρίτο λεπτό ο Μπανάκας. Και τώρα ο Χρήστος ο Κράγκαρης φέρνει την μπάλα στην μεσαία γραμμή, όπου εκεί ο Αρχιμανδρίτης θα πάρει την κεφαλιά προς τα πίσω για τον Καραθανάση, αλλά τελικά κλέβουν οι του Ακαρνανικού. Και τώρα με τον Χούσο, κεφαλιά του Χούσου για τον σκόρερ τον Μπανάκα, τελικά το φάουλ είναι από τον Καραθανάση. Ένα φάουλ από αριστερά με τον σκόρερ να στείλει την μπάλα εκεί που έγινε το φάουλ, να αφήνει τελικά για τον Θοδωρήτο Λαβράνο. Λαβράνος πλασαριστά για τον Μπανάκα. Αυτός ψάχνει ένα στήριγμα, βρίσκει το Σπαΐ και ο Σπαΐς παίρνει το φάουλ από τον Τσάμι, τον Νίκο τον Τσάμι. Μπανάκας πλασαριστά για τον Ταράση. Η παλιά δεν φτάνει ποτέ στο Δάρλα, Ταράσης θα γεμίσει. Μάλλον, συγγνώμη, ο Πιτσικόκος πήγε να γεμίσει, δεν μπόρεσε. Τώρα ο Θανάσης ο Κράγκαρης για τον Νάστο, δίνει και πάλι για τον Κράγκαρη, τρεις παίχτες εκεί τον κλείνουν, Καραθανάσης τώρα. Καραθανάσης θα κάνει ένα σιρτό σουτ, βγαίνει εκεί ο Νάστος, δεν προλαβαίνει μπάλα in out. Για πρώτη φορά ο Ηλιακός Βλαχενών φτάνει με αξιώσεις μπροστά στην εστία του Γιώργου του Καλομύρη. Ο Καλομύρης στείλει την μπάλα στη γωνία της μικρής περιοχής για να επαναφέρει ο Χρήστος ο Χούσος. Ταράσης πιο πίσω για τον Μπανάκα. Τον έκλεισε και ο Μουσερής, πέφτει έδαφος ο Μπανάκας, παίρνει το φάουλ. Τελευταία φορά του λέει του Μουσερή ο διαιτητής ο Νάσκος και τη διαμαρτυρήθηκε στην προηγούμενη φάση ο Χρήστος. Και τώρα συνέχεια στο παιχνίδι με τον Ταράση. Να δίνει πιο πίσω για τον Λαβράνο. Αυτός μια προθυμένη παλιά για τον Δάρλα. Αλλά κλέβει εκεί πολύ ωραία ο Αντώνης ο Μουζής, ο οποίος έρχεται κάθε Παρασκευή από την Θεσσαλονίκη, όπου έχει μπει στο πυροσβεστικό σώμα και τώρα έχει η Μαδρίτη, θα διώξει μακριά. Έτσι όμως η ομάδα του Κώστα του Νιμπεριάλη και του Άρια Κοβάκη δεν κάνει τίποτα. Αν διώχνει με γιώμο, όπως λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο, πηγαίνει ανορθόδοξα δηλαδή στην επίθεση, δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Μπροστά και πάλι ο Ακαρνανικός με τον Δάρλα, ο οποίος έχει μπει πολύ δυνατά σε αυτά τα πρώτα 17 λεπτά του παιχνιδιού. Μια προθυμένη παλιά για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής παίχτης στο έδαφος, παίζεται τελευταίτης άω την μπάλα. Βέβαια δεν υπήρχε καμία υποψία για κάποιο σφάλμα εκεί, για κάποιο φάουλ ή κάποιο πέναλτι. Τριφωνόπουλος στείνει την μπάλα στην γωνία της μικρής περιοχής. Μια γνώριμη φάση από τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Και ο Χρήστος ο Κράγκαρης βέβαια την φέρνει την μπάλα, την επαναφέρει. Ο Κράγκαρης τώρα έδιωξε μακριά. Αυτό που λέγαμε πριν με γιώμο προσπαθούν οι παίκτες του Ηλιακού Λεχενών να βρεθούν μεταξύ τους. Βέβαια αυτός είναι ανορθόδοξος τρόπος και δεν πρόκειται έτσι να κάνει τίποτα ο Ηλιακός. Καλομύρης. Λάθος από τον Καλομύρη. Ο Αλεξανδρής προσπάθησε. Είναι σε θέση offside ο Σταύρος ο Νάστος που είχε ξεχαστεί. Ο Καραθανάσης προσπάθησε να τον βρει, αλλά ο Σταύρος ο Νάστος ήταν ξεχασμένος. Ο Θοδωρής ο Λαβράνος θα επαναφέρει την μπάλα. Προσπαθεί εκεί να βρει τον Δάρλα, αλλά ο Μουζής παίρνει την κεφαλιά. Αρχιμανδρίτης, νέα κεφαλιά. Καραθανάσης, νέα κεφαλιά. Φάουλ από τον Πιτσικόγκο. Κάπου στο κέντρο εκεί λοιπόν ο Πιτσικόγκος κάνει το φάουλ στον Καραθανάση. Και ο Χρήστος ο Κράγκαρης ετοιμάζεται να επαναφέρει την μπάλα.
Κραγκαρίς προθυμένη μπαλιά για τον Θανάση, τον αδερφό του. Η μπάλα δεν φτάνει σε αυτόν, αλλά φτάνει στον Παναντσόπουλο. Ο οποίος γεμίζει, παίζεται λέει ο επόπτης. Η μπάλα δεν φτάνει στον Νάστο, αφού έδιωξε εκεί ο Μπανάκας. Και τώρα με τον Ταράση προσπαθεί να περάσει μπροστά ο Ακαρνανικός. Ταράσης, μια μπαλιά για τον Παστρωμά. Τελικά το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό. Ο ήλιος και πάλι κάνει την εμφάνισή του στο δημοτικό στάδιο των φοιτιών. Το οποίο δεν έχουμε ανάγκη, κάνει σουχτερό κρύο εδώ. Είναι ύψομα, όπως είπαμε, πάνω από 1000 μέτρα. Και τώρα μπροστά με τον Κωνσταντίνου. Ο Κλαμπάνος κόβει πολύ ωραία, αλλά η μπάλα φτάνει στον Μπιτσικόκο. Μπιτσικόκος αλλάξει ωραία παιχνίδι. Από αριστερά για τον Μπανάκα. Και αυτός για το σπαί πολύ ωραία, σπαίζει με τη μία για τον Μπανάκα. Βγαίνει όμως και κοντράρει την μπάλα εκεί ο Τσάμις. Και τώρα με τον Καραθανάση. Δεν είναι καλή παλιά του για τον Μουσερή. Κερδίζει όμως ο Αρχιμανδρίτης στο κέντρο. Έκανε το λάθος. Ή αν θέλετε, έκλεψε και ο Μπιτσικόκος. Έδιωξε μακριά ο Χούσος. Και βγαίνει πολύ ωραία ο Τσάμις και βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Έβεσε έγκαιρα και έγκυρα στον Μπανάκα και βγάλε την μπάλα σε πλάγιο. Ο Μπανάκας ετοιμάζεται να το εκτελέσει για τον Ταράση. Και πάλι Μπανάκας. Από αριστερά η ομάδα των φοιτιών. Κεφαλιά το σπαεί. Ο Δάρλας προσπάθησε και να κάνει το κοντρόλ. Δεν μπόρεσε, ο Μουζής έδιωξε. Αρχιμανδρίτης παίρνει το φάουλ από τον Ταράση. Και ετοιμάζεται ο Μουζής τώρα. Αλλά τελικά φύγει για τον Χρήστο τον Κράγκαρη. Για να επαναφέρει. Κράγκαρης. Ψάχνει εκεί να βρει τον Άστο. Αρχιμανδρίτης. Ωραία για τον Πανουτσόπουλο. Κλαμπάνο ζητάει. Τώρα του δίνει ο Πανουτσόπουλο την μπάλα. Κλαμπάνος, μια μπαλιά για τον Καραθανάση, δεν φτάνει ποτέ. Διώχνουν οι του Ακαρνανικού και τώρα Κωνσταντίνου. Πάνε να κάνει την κίνηση, ο Παναντσόπλος έδιωξε και τώρα ο Δάρλας. Πολύ ωραία κίνηση, ξεφεύγει από τον Κλαμπάνο. Η μπάλα φτάνει στον Κωνσταντίνου, Δάρλας, Κωνσταντίνου μπερδεύονται. Τελικά ο Κλαμπάνος κερδίζει, αλλά χάνει τελικά από τον Κωνσταντίνου. Το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό. Γρήγορα, γρήγορα από τον Κωνσταντίνου. Για τον προσπάθησε να βρει το σπαί, εκεί ο Παντσόπουλος δεν βρήκε την μπάλα, τη βρίσκει με τη δεύτερη και ο Καραθανάσης χάνει την μπάλα. Αλεξανδρής, Μπιτσικόκος, σπαίς πολύ ωραία με τη μία, καλός παίχτης ο σπαίς. Και τώρα Καραθανάσης, Αρχιμανδρίτης, μια προωθημένη παλιά για τον μοναχό και ξεχασμένο και Θανάση Κράγκαρη, αλλά βγαίνει γρήγορα μπροστά στην μπάλα ο Βασίλης ο Παστρωμάς, κλέβει και δέχεται και πάλι την μπάλα. Προσπαθεί να περάσει τον Κλαμπάνο και ξεφεύγει πολύ ωραία ο Παστρωμάς. Πάει να κάνει την κίνηση. Ο Παστρωμάς πήρε από τον Αλεξανδρή, επάνω όμως τον Μουζή. Και τώρα ο Δάρλας δεν μπορεί. Ωραία, κλείσει ο Παντσόπλος, έκλεψε. Μουσερής εκεί με τον Μπανάκα, βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Μουσερής. Ο Ηλιακός που φαίνεται να τα έχει χαμένα σε αυτά τα πρώτα 22 λεπτά που έχουμε διανύσει. Χάνει και με ένα 0 πολύ γρήγορα. Με ένα γκολ από τα αποδυτήρια. Ο Ακαρνανικός από το τρίτο κιόλας λεπτό προηγείται με ένα 0 από τον Μπανάκα. Και από δεξιά τώρα ο Κωνσταντίνου. Μια παλιά για τον Αλεξανδρή και πάλι για τον Κωνσταντίνου. Η μπάλα περνάει. Πλάγιο, αν δεν προλάβει. Δεν προλάβει τελικά. Το πλάγιο είναι για τον Ηλιακό. Ο Κλαμπάνος πάει να επαναφέρει την μπάλα. Στο πλάγιο αυτό που κέρδισε ο Ηλιακός. Δύο λεπτά λοιπόν έχουν περάσει το δημοτικό στάδιο των φοιτιών. 1-0 προηγείται η τοπική ομάδα του Ηλιακού στην αυλαία του δεύτερου γύρου του πρωταθλήματος της τέταρτης εθνικής κατηγορίας για τον δεύτερο όμιλο. Η μπάλια είναι για τον Σπαΐ, παίρνει από τον Αλεξανδρή και πάλι ο Σπαΐς, ο οποίος κρατάει την μπάλα. Ο Τάσης ο Σπαΐς προσπαθεί και να ξεφύγει από τον Τσάμι, ο οποίος τον κλείνει εκεί και τελικά τον αναγκάζει να βγάλει την μπάλα out. Το γήπεδο βρίσκεται λίγο έξω από τις φυτιές, πολύ λίγο, ένα χιλιόμετρο περίπου, σε ένα ταμάρι. Βρίσκονται περίπου 600 φύλαθλοι, πιο πολλά είναι τα αυτοκίνητα, και περίπου 100 εκδρομής από τα λεχενά, άλλοι με τα αγιοταχύτους και άλλοι με λεωφορείο. Βρίσκονται κοντά στην προσπάθεια του Ηλιακού Λεχενών στο δύσκολο πρωτάθλημα της 4ης εθνικής κατηγορίας. Θα διώξει μακριά ο Παστρωμάς. Η μπάλα φτάνει στον Ταράση. Πολύ ωραία, αυτός θα δώσει για τον Μπανάκα. Μπανάκας με τη μία για τον Σπαΐς. Σπαΐς κρατάει για τον Μπανάκα και πάλι. Ο Μπανάκας θα βγάλει την μπαλιά εκεί για τον Μπιτσικόκο, αλλά βγαίνει πολύ έξυπνα
Και κλέβει την μπάλα πρώτα ο Καραθανάσης και συνέχεια διώγει ο Αρχιμανδρίτης. Ταράσεις, πολύ ωραία μπαλιά για τον Μπανάκα από αριστερά. Από εκεί γίνεται συνήθως το παιχνίδι του Ακαμιανικού. Μπανάκας ξεφεύγει πολύ ωραία από δύο. Μπανάκας για τον Πιτσικόκο, το shooting ball out. Ήταν καλή η προσπάθεια από τον Μπανάκα. Ο Πιτσικόκος δεν βρήκε όπως ήθελε την μπάλα. Την έπιασε με φάλτσο εκεί, το έπιασε με φάλτσο το shoot, εξωτερικό φάλτσο. Η μπάλα πέρασε πολλά μέτρα έξω από την εστία του Ανδρέα Τριφωνόπουλου. Κλαμπάνος. Κεφαλιά από τον Θανάση τον Γκράκαρη και από τον Άστο. Τελικά το πλάγιο είναι για τον Ηλιακό, ένα πλάγιο που παραχωρεί ο Κωνσταντίνο. Βασίλης Κλαμπάνος στο πλάγιο για τον Ηρακλή τον Πανουτσόπλο. Πανουτσόπλος κατεβάζει, Κλαμπάνος στάει την μπάλα, του δίνει ο Πανουτσόπλος. Κλαμπάνος δεν μπορεί να βρει τον Νάστο. Το πλάγιο είναι σωστά για τον Ακαρνανικό. Όπου πηγαίνει ο Κωνσταντίνου να επαναφέρει, ζητάει την μπάλα ο Παστρομάς, αλλά τελικά αυτός προτιμά τον Δάρλα, ο οποίος κλείνεται από δύο και σωστά ο διαιτητής σφυρίζει δύο παίκτες σε έναν, οπότε είναι σωστά φάουλ για τον Ακαρνανικό. Όπου πηγαίνει ο Αλέξης ο Κωνσταντίνου να το εκτελέσει. Ο Λιακός αγνώριστος και στο σημερινό παιχνίδι. Όπως καλά δεν είχε πάει ούτε με την Αχαϊκή εντός και με τον Τρίπολη εντός βέβαια. Αλεξανδρής. Για να δούμε αυτή τη φάση και πάλι ο Μπιτσικόκος δεν μπορεί, μπάλα φτάνει, στρώνεται ωραία στον Δάρλα, ο οποίος όμως δεν την περίμενε, ευνηδιάστηκε και τελικά ο Κράγκαρης έκλεισε. Τσάμις, συγγνώμη Σπαΐς. Μπανάκα στη σέντρα, δεν μπορεί ο Αλεξανδρής να πάει κεφαλιά, φτάνει στο Κλαμπάνο η μπάλα, ο οποίος θα διώξει μακριά στον χώρο που κινείται ο Θανάσης ο Κράγκαρης, πολύ ωραία αυτός με τη μία για τον Πανουτσόπλο. Για να δούμε τώρα τον Ηλιακό. Πότε θα ξυπνήσει ο Ηλιακός. Πολύ ωραία ο Κράγκαρης, η μπάλα βρίσκει και στο χέρι του Λαβράνου, τώρα το σφυρίζει ο διαιτητής και ίσως να έχουμε την πρώτη κίτρινη κάρτα, για να δούμε, όχι, δεν βγάζει από το τσεπάκι το διαιτητής την κάρτα. 25 προς 26 λεπτά στις φυτιές, 1-0 προηγείται από το 3 ο Ακαρνανικός και Κλαμπάνος τώρα στο φάουλ. Περίμενε του λέει ο Κράγκαρης να μπει κι αυτός στην μεγάλη περιοχή. Ψηλό παιδί κι αυτός. Κλαμπάνος στο φάουλ, στο δεύτερο δοκάρι, προσπαθεί ο Νάστος, δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Καραθανάσης γεμίζει, είναι σε θέση ψάιτ όμως ο Μουζής, ο οποίος είχε ξεχαστεί. Και σωστά ο βοηθός της διαιτητή, ο κύριος Καϊόγλου, σηκώνει την σημαία του, υποδεικνύοντας τον παίκτη, τον αμυντικό παίκτη του Ηλιακού Λεχενών, ο οποίος για την ανάγκη της προηγούμενης φάσης είχε περάσει μπροστά, σε θέση ψάιτ. Ο Σπαΐς τώρα προσπαθεί, αλλά είναι πιο ψηλός. Ο Τσάμις πήρε την κεφαλιά, Καραθανάσης με τη μία για τον Μουσερή. Και αυτός πολύ ωραία για τον Νάστο. Νάστος τώρα από δεξιά κάνει κινήσει ο Μουσερής, είναι πολύ δυνατή η παλιά του. Βγαίνει πολύ έξυπνο ο Λαβράνος και κλέβει. Μουσερής πέφτει στο έδαφος, είναι σκληρό το παιχνίδι. Και τώρα με τον Ταράση. Ταράσης πολύ ωραία, θα βρει από αριστερά, όχι. Δεν βρήκε τελικά τον Σπαΐ, γιατί βγήκε ο Χρήστος ο Κράγκαρης και έδιωξε. Νάστος στον αέρα εκεί που μάχεται με τον Χούσο. Τελικά. Το πλάγιο είναι για τον Ηλιακό Λεχενών. Με τον Μουσερή να ετοιμάζει να το εκτελέσει. Για τον Θανάση τον Κράγκαρη, πολύ έξυπνο να βγαίνει και κερδίζει την μπάλα ο προσωπικός του φρουρός ο Παστρομάς. Και τελικά η μπάλα είναι για τον Ακαρνανικό από αριστερά σε ένα φάουλ που κέρδισε ο Βασίλης ο Παστρομάς. Βγαίνει έξυπνο ο Σάμις πρώτος, πάει και κερδίζει την μπάλα. Η οποία αφήνει ο Λαβράνος να περάσει πλάγιο. Το πλάγιο είναι για τον Ακαρνανικό με τον Μπανάκα. Να δίνει και πάλι στον Λαβράνο. Μπανάκας. Παστρομάς. Κάνει κίνηση, περνάει πολύ ωραία και τώρα ο Δάρλας. Ο Δάρλας που έχει την συγκατοχή την μπάλα, μια μπαλιά για τον Αλεξανδρή. Βγαίνει όμως ο Τριφωνόπουλος που διάβασε την ενέργεια του αντιπάλου του. Και μπλοκ. Ο Καραθανάσης βγαίνει μπροστά στην μπάλα. Πρώτος ο Λαβράνος κερδίζει και από τον Κωνσταντίνου παίρνει ο Αλεξάνδρης. Λάθος, Τσάμις, συγγνώμη. Κράγκαρης ο Χρήστος έκλεψε. Και τώρα ο Αρχιμανδρίτης κάνει το φάουλ και διαμαρτύρεται στον διαιτητή. Ένα φάουλ που εκτελείται γρήγορα. Βέβαια θα σταματήσει η φάση σίγουρα, αφού ο διαιτητής είχε πλάτη στην μπάλα και έδειχνε που θα στηθεί η μπάλα για να εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Ο παίκτης του Ακαρνανικού βρίσκεται στο έδαφος. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι ο Ταράσης, το νούμερο 7, δεν φαίνεται από εδώ που είμαι. Φαίνεται όμως να πονάει, να έχει χτυπήσει.
21ο λεπτό στις Φυτιές. Το 1-0 παραμένει από το 3ο λεπτό. Με ένα γκολ από τα αποδυτήρια ξεκίνησε το παιχνίδι για τον Ακαρνανικό με τον Μπανάκα, ο οποίος πήρε το rebound ύστερα από το απευθείας τύπημα φάουλ του Σπαΐ. Μπάλα βρήκε στο δεξί καθιστό δοκάρι της εστίας του Τρυφωνόπουλου και στη συνέχεια της φάσης ο Μπανάκας δεν δυσκολεύτηκε να τη στήσει στα δίχτυα, γράφοντας έτσι το 1-0 από το 3ο λεπτό. Όντως ο Ταράσης ήταν αυτός που ήταν τραυματίας και σηκώθηκε τώρα και θα συνεχιστεί το παιχνίδι με τον Πιτσικόκο να έχει τελειώσει αυτό το φάουλ. Πλασαριστά, αριστά. Για τον Λαβράνο. Λαβράνο σκοντράρει με τον Καραθανάση, τον κρατάει κιόλας τον Καραθανάση, φάουλ επιθετικό. Και ο Μουζής τώρα, ενώ οι παίκτες του Ακαρνανικού διώχνουν μακριά την μπάλα για καθυστέρηση φυσικά, αφού η ομάδα τους κερδίζει με 1-0. Χρήστος Κράγκαρης σε αυτό το φάουλ. Λάθος από τον Κράγκαρη, Μπιτσικόκος, Κωνσταντίνου μάχεται εκείνο τον Κλαμπάνο. Κλαμπάνος τελικά μαχητικός όπως είναι, κλέβει την μπάλα, αλλά τον μάτιασα, έκανε το λάθος. Και αν θέλετε έκλεψε εκεί ο Παπαστρωμάς. Αλεξανδρής προθυμένη παλιά, ο Μουζής βγαίνει, κρατάει την μπάλα στην κατοχή του. Μπιτσικόκος κλέβει, Λαμπάνος πολύ ωραία. Και τώρα Νάστος. Νάστος κλείνεται από δύο, Αλεξανδρής. Τελικά ο Παντσόπλος βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Ένα πλάγιο για τον Ακαρνανικό με τον Κωνσταντίνο να ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Από δεξιά προς επιτίθεται σε αυτό το πρώτο μέρος η ομάδα των...